Γεια σου. Σταμάτα για λίγο ό,τι κάνεις τώρα. Γιατί αν βλέπεις αυτό πριν από τις 10 Ιανουαρίου, αυτό δεν είναι σύμπτωση. Τίποτα, απολύτως τίποτα, δεν συμβαίνει τυχαία. Και το γεγονός ότι είσαι εδώ, τώρα, σε αυτήν ακριβώς τη στιγμή, διαβάζοντας αυτές τις λέξεις, έχει βαθύ νόημα. Υπάρχει κάποιος στο μυαλό σου αυτή ακριβώς τη στιγμή. Κάποιος που δεν μπορείς να ξεχάσεις. Κάποιος που καταλαμβάνει τις σκέψεις σου με έναν τρόπο που δεν μπορείς να εξηγήσεις. Και αναρωτιέσαι, άραγε αυτό το άτομο σκέφτεται και εμένα. Άραγε έχουμε μέλλον μαζί. Λοιπόν, ως φίλος σου εδώ, κάποιος που κατανοεί τόσο την ψυχολογία των σχέσεων, όσο και τα ενεργειακά μοτίβα που συνδέουν τις ψυχές, θα σου πω κάτι που θα σου δώσει απόλυτη διάβγεια. Αν βλέπεις αυτό πριν από τις 10 Ιανουαρίου και έχεις κάποιο συγκεκριμένο άτομο στο μυαλό σου, ενώ διαβάζεις αυτές τις λέξεις, έχω ένα μήνυμα για σένα. Αυτό το άτομο φαντάζεται ένα μέλλον στο πλευρό σου. Δεν μιλάω αόριστα ή μυστικιστικά χωρίς βάση. Μιλάω με βάση σημάδια, μοτίβα και τη συγχρονικότητα του σύμπαντος που σε έφερε εδώ ακριβώς τώρα. Οπότε πάρε μια βαθιά ανάσα, γιατί αυτό που θα σου πω τώρα θα επιβεβαιώσει αυτό που η καρδιά σου ήδη ξέρει, αλλά το μυαλό σου ακόμη αμφισβητεί. Πάμε. Πριν συνεχίσεις, πρέπει να σου δείξω κάτι στο οποίο σχεδόν κανείς δεν θα έπρεπε να έχει πρόσβαση. Το απαγορευμένο εγχειρίδιο περιέχει μυστικά αποπλάνησης τόσο έντονα που μπορούν να γυρίσουν το μυαλό οποιοδήποτε άντρα, ακόμη και δεσμευμένον. Αφού μάθεις αυτά, δεν θα είναι εκείνος που θα διαλέξει, θα είσαι εσύ. Αλλά μια προειδοποίηση. Αφού ανοίξεις αυτό το εγχειρίδιο δεν υπάρχει επιστροφή. Σύνδεσμος στα σχόλια. Πριν σου πω ακριβώς τι φαντάζεται εκείνη, πρέπει να καταλάβεις γιατί αυτή η συγκεκριμένη περίοδος είναι τόσο ισχυρή. Σημασία 1. Ο Ιανουάριος είναι ο μήνας των προθέσεων και των προβολών στο μέλλον. Ο Ιανουάριος δεν είναι απλώς ένας οποιοσδήποτε μήνας. Είναι ο μήνας που οι άνθρωποι φυσικά κοιτάζουν μπροστά. Ο Δεκέμβριος ήταν για το κλείσιμο κύκλων, για τον στοχασμό πάνω σε ό,τι πέρασε. Αλλά ο Ιανουάριος είναι για να χτίζεις αυτό που έρχεται. Και όταν οι άνθρωποι προβάλλουν το μέλλον τον Ιανουάριο, αυτόματα συμπεριλαμβάνουν εκείνους που είναι σημαντικοί. Αν είσαι στο μυαλό της τον Ιανουάριο, είναι γιατί είσαι μέρος του οράματός της για το μέλλον. Σημασία 2. Οι πρώτες 10 μέρες είναι καθοριστικές. Οι πρώτες μέρες του Ιανουαρίου έχουν μια συγκεκριμένη ενέργεια λήψης αποφάσεων. Είναι όταν οι αόριστες προθέσεις γίνονται συγκεκριμένα σχέδια. Όταν το «θα ήθελα» γίνεται «θα το κάνω». Και αν βλέπεις αυτό πριν από τις 10 Ιανουαρίου, είναι γιατί βρίσκεσαι στο παράθυρο απόφασης της. Αποφασίζει τώρα, συνειδητά ή ασυνείδητα, πώς να σε εντάξει στη χρονιά της. Πώς να χτίσει κάτι μαζί σου. Σημασία 3. Η συγχρονικότητα του ότι βρίσκεσαι εδώ τώρα δεν είναι τυχαία και εδώ είναι το πιο βαθύ κομμάτι. Από τα εκατομμύρια ανθρώπων στο διαδίκτυο, από τις χιλιάδες βίντεο που θα μπορούσες να βλέπεις, είσαι εδώ. Τώρα, πριν από τις 10 Ιανουαρίου, με αυτό το συγκεκριμένο άτομο στο μυαλό σου. Αυτό είναι το σύμπαν που σου στέλνει μια επιβεβαίωση. Σαν να σου λέει, ναι, αυτό που νιώθεις είναι αληθινό. Ναι, και εκείνη το νιώθει. Και ναι, έχετε μέλλον μαζί. Μέρος 2. Πώς εκείνη φανταζέται το μέλλον μαζί σου. Τώρα άσε με να σου πω ακριβώς πώς φαντάζεται το μέλλον. Τις εικόνες που περνούν από το μυαλό της. Τα σενάρια που δημιουργεί. Σενάριο 1. Σε οραματίζεται στις μικρές καθημερινές ρουτίνες. Όταν φαντάζεται το μέλλον, δεν είναι μόνο οι μεγάλες στιγμές. Φαντάζεται να ξυπνά μαζί σου, να πίνετε καφέ μαζί, να έχετε εκείνες τις πρωινές συζητήσεις, όπου είστε ακόμη λίγο νησταγμένες, αλλά χαρούμενες απλώς που είστε κοντά. Φαντάζεται ήσυχες νύχτες στο σπίτι, να μαγειρεύετε μαζί ή απλώς να υπάρχετε στον ίδιο χώρο, εσύ να διαβάζεις, εκείνη στο κινητό, αλλά με εκείνη την άνετη παρουσία που μόνο η αληθινή οικειότητα δημιουργεί. Φαντάζεται Σαββατοκύριακα όπου δεν χρειάζεται να σχεδιάζετε τίποτα σπουδαίο. Το να είστε απλώς μαζί είναι ήδη αρκετό. Και αυτές οι απλές εικόνες είναι οι πιο δυνατές, γιατί αποκαλύπτουν ότι δεν σε θέλει μόνο στις ιδιαίτερες στιγμές, σε θέλει στην πραγματική ζωή, στη ρουτίνα, στην καθημερινότητα. Σενάριο 2. Σε συμπεριλαμβάνει στα μεσοπρόθεσμα σχέδια. Όταν σκέφτεται τους επόμενους μήνες, είσαι εκεί. Σκέφτεται, το καλοκαίρι θα μπορούσαμε να ταξιδέψουμε σε εκείνο το μέρος. Σκέφτεται, όταν πάρω εκείνη την προαγωγή, θα μπορούμε να κάνουμε το show μαζί. Σκέφτεται, στα γενέθλιά της θέλω να κάνω κάτι ξεχωριστό. Δεν σχεδιάζει μια ζωή μόνη της, στην οποία ίσως χωράς. Σχεδιάζει μια ζωή όπου είσαι ήδη αναπόσπαστο μέρος. Σενάριο 3.
Φαντάζεται συγκεκριμένες στιγμές βαθιάς σύνδεσης, οραματίζεται συζητήσεις που δεν έχετε ακόμη κάνει, εκείνες τις μεταμεσονύχτιες κουβέντες όπου μοιράζεστε τους πιο βαθιούς φόβους και τα πιο μυστικά όνειρα. Φαντάζεται στιγμές απόλυτης ευαλωτότητας, όπου μπορείτε να είστε εντελώς αληθινές η μία με την άλλη. Φαντάζεται να σε στηρίζει στις δύσκολες στιγμές και εσύ να τη στηρίζεις. Να είστε πραγματικές συντρόφισσες. Και αυτές οι οραματίσεις δείχνουν ότι δεν θέλει επιφάνεια. Θέλει αληθινό βάθος μαζί σου. Σενάριο 4. Σε βλέπει στα σημαντικά ορόσημα της ζωής της. Όταν σκέφτεται τις μεγάλες μελλοντικές στιγμές, είσαι εκεί. Προαγωγές, επιτυχίες, γιορτές, εσύ δίπλα της και δύσκολες στιγμές επίσης, απώλειες, προκλήσεις και εσύ εκεί να κρατάς το χέρι της. Σε βλέπει να γνωρίζεις την οικογένειά της σε βαθύτερο επίπεδο, να εντάσσεσαι πλήρως, να παρουσιάζεσαι όχι ως φίλη, αλλά ως κάτι πολύ πιο σημαντικό. Δεν σε βλέπει ως περαστική, αλλά ως μόνιμο κομμάτι. Σενάριο 5. Φαντάζεται να χτίζετε κάτι διαρκές και ίσως η πιο βαθιά εικόνα σε βλέπει μακροπρόθεσμα. Όχι μόνο στους επόμενους μήνες, όχι μόνο στον επόμενο χρόνο, αλλά χρόνια μπροστά. Σε φαντάζεται σε 5 χρόνια από τώρα. Και είσαι εκεί, σε 10 χρόνια. Και συνεχίζεις να είσαι εκεί, γιατί όταν κάποιος βλέπει πραγματικά μέλλον μαζί σου, δεν είναι βραχυπρόθεσμα σχέδια. Είναι όραμα κοινής ζωής. Τώρα ίσως σκέφτεσαι, πώς ξέρω ότι πραγματικά τα φαντάζεται όλα αυτά. Άσε με να σου δώσω πρακτικά και παρατηρήσιμα σημάδια. Σήμα 1. Κάνει σχέδια που προϋποθέτουν τη μελλοντική σου παρουσία. Αναφέρει πράγματα που θα συμβούν σε μήνες και αυτόματα σε συμπεριλαμβάνει. Όταν πάμε σε εκείνο το μέρος, όχι αν, αλλά όταν, στα γενέθλια της μητέρας μου θα έρθεις μαζί μου, έτσι, υποθέτοντας ότι θα είσαι παρούσα, πρέπει να οργανώσουμε εκείνο το ταξίδι που λέγαμε, δημιουργώντας συγκεκριμένα μελλοντικά σχέδια. Όταν κάποιος κάνει μακροπρόθεσμα σχέδια που σε περιλαμβάνουν φυσικά, είναι γιατί νοητικά είσαι ήδη μέρος του μέλλοντός της. Σήμα 2. Επενδύει σε πράγματα που ωφελούν και τις δύο σας. Αγοράζει κάτι σκεπτόμενη, θα το χρησιμοποιήσουμε μαζί. Αλλάζει πτυχές της ζωής της που έχουν νόημα μόνο αν είσαι παρούσα. Παίρνει αποφάσεις για το πού θα ζήσει, τι έπιπλα να αγοράσει, πώς να οργανώσει το χώρο, λαμβάνοντας σε υπόψη. Η πρακτική επένδυση είναι σημάδι προβολής μέλλοντος. Δεν θα επένδυε αν ήσουν προσωρινή. Σήμα 3. Σε συμβουλεύεται για σημαντικές αποφάσεις. Όταν πρέπει να πάρει αποφάσεις για το μέλλον της, σε συμβουλεύεται. Όχι από ευγένεια, αλλά επειδή η γνώμη σου έχει πραγματικά σημασία για τις επιλογές της. Τι νομίζεις? Πρέπει να δεχτώ εκείνη την πρόταση. Πώς θα ένιωθες αν έκανα αυτό? Όταν κάποιος σε συμπεριλαμβάνει στις αποφάσεις που διαμορφώνουν το μέλλον του, είναι γιατί είσαι μέρος αυτού του μέλλοντος. Σήμα 4. Μιλά για εσάς χρησιμοποιώντας φυσικά το «εμείς». Η γλώσσα της έχει αλλάξει. Δεν λέει πια «θα κάνω αυτό». Λέει «θα το κάνουμε αυτό». Δεν λέει «το διαμέρισμά μου». Λέει «το σπίτι μας», ακόμα κι αν τεχνικά είναι δικό της. Δεν λέει «τα σχέδιά μου». Λέει «τα σχέδιά μας». Η γλώσσα αποκαλύπτει τη σκέψη και όταν χρησιμοποιεί πληθυντικό, είναι γιατί νοητικά είστε ήδη μία ενότητα. Σήμα 5. Σε παρουσιάζει με ουσιαστικό τρόπο. Όταν σε παρουσιάζει σε σημαντικούς ανθρώπους στη ζωή της, ο τρόπος που το κάνει λέει πολλά. Αν σε παρουσιάζει με περηφάνεια, με εκείνη τη λάμψη στα μάτια, με μια περιγραφή που σε τοποθετεί ξεκάθαρα ως κάτι ξεχωριστό, όχι απλώς φίλη, είναι γιατί σε έχει ήδη τοποθετήσει ως σημαντικό κομμάτι του μέλλοντός της. Σήμα 6. Δείχνει αυξανόμενη δέσμευση. Με τον χρόνο βλέπεις ότι επενδύει όλο και περισσότερο. Σε προτεραιοποιεί. Κάνει προσαρμογές στη ζωή της για να χωρέσετε και οι δύο. Δείχνει με τις πράξεις της ότι είσαι προτεραιότητα και η αυξανόμενη δέσμευση συμβαίνει μόνο όταν κάποιος βλέπει μέλλον, όταν κάποιος χτίζει, όχι απλώς περνά χρόνο. Λοιπόν, αν φαντάζεται όλα αυτά γιατί δεν το έχει πει ακόμη φωναχτά. Λόγος 1. Φοβάται μήπως σε τρομάξει. Το να παραδεχτεί, φαντάζομαι, ένα μέλλον μαζί σου είναι έντονο, ευάλωτο, ρυψοκίνδυνο και αν δεν είσαι στο ίδιο σημείο, και αν σε τρομάξει η ένταση και αν αυτό σε απομακρύνει. Έτσι κρατά μέσα της. Νιώθει, φαντάζεται, αλλά δεν το εκφράζει. Λόγος 2. Περιμένει την κατάλληλη στιγμή. Θέλει να είναι ξεχωριστό. Θέλει να είναι την τέλεια στιγμή. Θέλει να είναι σίγουρη ότι είσαι έτοιμη να το ακούσεις. Και όσο περιμένει αυτή τη μαγική στιγμή, οι μέρες περνούν και η τέλεια στιγμή δεν έρχεται ποτέ. Λόγος 3. Περιμένει πρώτα ένα δικό σου σημάδι. Περιμένει να της δώσεις ένα άνοιγμα.
Ένα σημάδι ότι κι εσύ σκέφτεσαι το μέλλον, ότι κι εσύ βλέπεις εσάς μαζί μακροπρόθεσμα. Και αν δεν δώσεις αυτό το σημάδι, μένει κολλημένη, φοβούμενη να εκτεθεί μόνη της. Λόγος 4. Επεξεργάζεται τα δικά της συναισθήματα. Μερικές φορές νιώθεις κάτι τόσο βαθύ που χρειάζεσαι χρόνο για να το καταλάβεις πλήρως. Να το ονομάσεις, να το αποδεχτείς. Και μπορεί να βρίσκεται σε αυτή τη διαδικασία. Να ξέρει ότι νιώθει κάτι μεγάλο, αλλά ακόμη να οργανώνει μέσα της τι σημαίνει αυτό. Λόγος 5. Χτίζει θάρρος και ίσως απλώς μαζεύει θάρρος. Προετοιμάζεται να είναι ευάλωτη και ο Ιανουάριος, ειδικά αυτές οι πρώτες μέρες, μπορεί να είναι όταν τελικά δράσει, όταν τελικά εκφράσει αυτό που νιώθει. Μέρος 5. Τι σου λέει το σύμπαν μέσα από αήττο σήμα? Και τώρα άσε με να σου εξηγήσω γιατί βρίσκεσαι εδώ βλέποντας αυτό πριν από τις 10 Ιανουαρίου. Μήνυμα 1. Το σύμπαν επιβεβαιώνει τα συναισθήματά σου. Έχεις νιώσει κάτι, έχεις περιμένει και το σύμπαν σου λέει «Ναι, δεν το φαντάζεσαι, είναι αληθινό. Οι διαίσθησές σου είναι σωστές. Εκείνη πραγματικά νιώθει, πραγματικά φαντάζεται, πραγματικά έχετε μέλλον». Μήνυμα 2. Είναι ώρα για δράση, όχι μόνο για αναμονή. Το σύμπαν δεν σε έφερε εδώ μόνο για να σου δώσει παθητική ελπίδα. Σε έφερε για να σε οθήσει στη δράση. Αν και εσύ φαντάζεσαι ένα μέλλον μαζί της, τώρα είναι η στιγμή να κάνεις το δικό σου μέρος. Ο Ιανουάριος είναι ο μήνας για να ξεκινάς πράγματα, να παίρνεις πρωτοβουλίες, να μετατρέπεις το δυναμικό σε πραγματικότητα. Μήνυμα 3. Το παράθυρο είναι ανοιχτό, αλλά δεν μένει ανοιχτό για πάντα. Υπάρχει ένα παράθυρο ευκαιρίας τώρα. Ένα ενεργειακό άνοιγμα. Αλλά τα παράθυρα δεν μένουν ανοιχτά επάπειρον. Αν καμία σας δεν δράσει, αυτό το παράθυρο μπορεί να κλείσει. Όχι επειδή η αγάπη τελείωσε, αλλά επειδή πέρασε το timing. Η ευκαιρία χάθηκε. Μήνυμα 4. Έχεις κοσμική υποστήριξη αυτή τη στιγμή. Αν δράσεις τώρα, έχεις το σύμπαν να συνομωτεί υπέρ σου. Οι συγχρονικότητες θα αυξηθούν. Τα εμπόδια θα διαλύονται πιο εύκολα. Ο δρόμος θα φωτίζεται, γιατί είσαι ευθυγραμμισμένη με το σωστό timing. Και όταν είσαι ευθυγραμμισμένη, τα πράγματα ρέουν. Μήνυμα 5. Η εμπιστοσύνη είναι το κλειδί και το σύμπαν σου ζητά. Εμπιστεύσου. Εμπιστεύσου αυτό που νιώθεις. Εμπιστεύσου τη σύνδεση που έχετε. Εμπιστεύσου ότι αν κάνεις το επόμενο βήμα, εκείνη θα σε συναντήσει στη μέση του δρόμου. Τώρα λοιπόν έχεις διάβγεια. Εκείνη φαντάζεται ένα μέλλον μαζί σου και το σύμπαν σου δείχνει ότι τώρα είναι η στιγμή. Να τι πρέπει να κάνεις. Δρασή 1. Τις επόμενες 3 μέρες στοχάσου και βεβαιώσου μέχρι τις 9 Ιανουαρίου. Πριν δράσεις εξωτερικά, ξεκαθάρισε εσωτερικά. Και εσύ φαντάζεσαι ένα μέλλον μαζί της. Είσαι έτοιμη να χτίσεις κάτι αληθινό. Κάθισε στη σιωπή. Κλείσε τα μάτια. Οραματίσου μια ζωή μαζί της. Πώς νιώθεις? Αν η απάντηση είναι γαλήνη, ενθουσιασμός, ένα βαθύ ναι, τότε είσαι έτοιμη για το επόμενο βήμα. Δράση 2. Στις 10 Ιανουαρίου κάνε ουσιαστική επαφή. Η 10η Ιανουαρίου έχει τώρα ιδιαίτερη σημασία. Μετέτρεψέ το σε πράξη. Στείλε μήνυμα. Πάρε τηλέφωνο. Ή αν ήδη μιλάτε συχνά, πήγαινε τη συζήτηση πιο βαθιά. Μπορεί να είναι κάτι σαν «Σκεφτόμουν πολύ εμάς» καθώς ξεκινούσε η χρονιά και συνειδητοποίησα κάτι σημαντικό που χρειάζεται να μοιραστώ μαζί σου. Ή «Έχω την αίσθηση ότι το 2025 θα είναι ξεχωριστό και νιώθω ότι εσύ είσαι μεγάλο μέρος του γιατί. Μπορούμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Απλό, ειλικρινές, ανοίγοντας χώρο για βάθος». Δράση 3. Να είσαι ξεκάθαρη για τα συναισθήματά σου και το όραμά σου. Όταν μιλήσετε, μην μείνεις στην επιφάνεια. Πες τι νιώθεις, τι φαντάζεσαι, τι θέλεις να χτίσετε. Βλέπω ένα μέλλον μαζί σου και ήθελα να ξέρω αν το βλέπεις κι εσύ. Ευάλωτο? Ναι. Τρομακτικό? Ναι. Αλλά αναγκαίο. Απολύτως. Δράση 4. Δώσε της χώρο να απαντήσει αυθεντικά. Αφού ανοιχτείς, δώσε χώρο. Μην πιέζεις. Μην απαιτείς άμεση απάντηση. Αλλά ούτε να πάρεις πίσω αυτά που είπες. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να είναι έντονο. Δεν χρειάζεται να απαντήσεις τώρα. Αλλά χρειαζόταν να είμαι ειλικρινής για αυτό που νιώθω. Δράση 5. Όποια κι αν είναι η απάντηση, τίμησε το θάρρος σου αν ανταποκριθεί. Υπέροχα. Ξεκινάτε να χτίζετε το μέλλον που και οι δύο φανταζόσασταν. Αν χρειαστεί χρόνο, σεβάσου το. Αλλά όρισε ότι δεν θα περιμένεις επαόριστον. Αν δεν νιώθει το ίδιο, πονάει. Αλλά τουλάχιστον έχεις διάβγεια και μπορείς να προχωρήσεις χωρίς να ζεις στο κιάν. Όπως και να έχει, ήσουν θαραλέα και αυτό έχει τεράστια αξία. Μέρος 7. Τι συμβαίνει μετά τις 10 Ιανουαρίου σενάριο? 1. Δράς και εκείνη ανταποκρίνεται.
Αν βρεις το θάρρος και εκείνη ανταποκριθεί θετικά, ο Ιανουάριος του 2025 θα σηματοδοτήσει την επίσημη αρχή σας. Τους επόμενους μήνες θα χτίσετε θεμέλια, θα δημιουργήσετε αναμνήσεις, θα μετατρέψετε τη φαντασία σε πραγματικότητα και σε έναν χρόνο από τώρα θα κοιτάξετε πίσω και θα πείτε «Θυμάσαι πότε άρχισαν όλα στα αλήθεια?» Ιανουάριος του 2025, όταν επιτέλους βρήκαμε το θάρρος. Σενάριο 2. Δράς και εκείνη χρειάζεται χρόνο. Αν χρειαστεί να επεξεργαστεί, της έδωσες κάτι συγκεκριμένο να επεξεργαστεί. Την έβγαλες από τον κόσμο της φαντασίας και την έφερες στην πραγματικότητα. Και αυτό θα αναγκάσει μία απόφαση. Και σε λίγες εβδομάδες θα επιστρέψει, είτε με ένα ναι, είτε με καθαρότητα για το όχι. Αλλά δεν μένεις πια στο κενό. Σενάριο 3. Δράς και εκείνη δεν ανταποκρίνεται. Αν δεν νιώθει το ίδιο, θα πονέσει. Βαθιά. Αλλά θα έχεις κάτι που πολλοί δεν έχουν ποτέ. Κλείσιμο. Θα ξέρεις, οριστικά. Και θα μπορείς να προχωρήσεις πραγματικά και γρήγορα θα δεις άνοιξες χώρο για κάποιον που θα ανταποκριθεί πλήρως. Σενάριο 4. Δεν δράς. Και αν αφήσεις την 10η Ιανουαρίου να περάσει χωρίς να κάνεις τίποτα. Η ζωή συνεχίζεται. Αλλά θα κουβαλάς το κι αν, την αμφιβολία, την ερώτηση χωρίς απάντηση. Και μήνες μετά, όταν εκείνη ίσως γνωρίσει κάποιον που είχε το θάρρος που εσύ δεν είχες, θα μετανιώσεις που δεν προσπάθησες όταν είχες την ευκαιρία. Μέρος 8. Η αληθεία για το θέρκο timing. Και τώρα άσε με να σου πω κάτι βαθύ για το timing. Το σύμπαν δεν σου φέρνει σημάδια για να σε βασανίσει. Σου τα φέρνει για να σε καθοδηγήσει. Αν βλέπεις αυτό πριν από τις 10 Ιανουαρίου, είναι γιατί αυτή είναι η στιγμή σου. Όχι τυχαία, όχι συμπτωματικά, αλλά γιατί είσαι έτοιμη και εκείνη είναι έτοιμη και το timing ευθυγραμμίζεται. Ο Ιανουάριος είναι ο μήνας του να ξεκινάς, του να φυτεύεις, του να αρχίζεις. Και σχέσεις που ξεκινούν τον Ιανουάριο έχουν μια συγκεκριμένη ενέργεια συνειδητής πρόθεσης. Το επιλέξαμε συνειδητά. Δεν είναι παρορμητικό καλοκαιρινό πάθος. Δεν είναι μελαγχολικό τέλος χρόνου. Είναι σκόπιμη αρχή χρονιάς. Ξεκινήσαμε τη χρονιά επιλέγοντας η μία την άλλη και θα χτίσουμε όλη τη χρονιά μαζί. Αυτή η ενέργεια είναι ισχυρή και διαρκής. Αν όμως για κάποιο λόγο βλέπεις αυτό μετά τις 10 Ιανουαρίου, μην χάνεις την ελπίδα. Τα σημάδια δεν λήγουν. Το μήνυμα παραμένει αληθινό. Αυτό που αλλάζει είναι ότι έχασες το συγκεκριμένο ενεργειακό παράθυρο, αλλά μπορείς να δημιουργήσεις το δικό σου. Μπορείς να επιλέξεις σήμερα ως την ημέρα που θα δράσεις. Γιατί στο τέλος δεν έχει σημασία η μαγική ημερομηνία. Σημασία έχει η θαραλέα απόφαση. Οπότε αν το βλέπεις αυτό στις 15 Ιανουαρίου, τον Φεβρουάριο, τον Μάρτιο, το μήνυμα ισχύει ακόμη. Εκείνη φαντάζεται ένα μέλλον μαζί σου και χρειάζεται να έχεις το θάρρος να δράσεις. Αυτό είναι λοιπόν. Έχεις όλες τις πληροφορίες. Εκείνη φαντάζεται ένα μέλλον μαζί σου. Σε βλέπει στην καθημερινότητα, στα μεσοπρόθεσμα σχέδια, στα σημαντικά ορόσημα, στο μακροπρόθεσμο. Το σύμπαν σε έφερε εδώ για να το επιβεβαιώσει αυτό και για να σε οθήσει στη δράση. Και τώρα σου κάνω μια πρόσκληση. Να είσαι θαραλέα. Να είσαι αρκετά θαραλέα για να πιστέψεις αυτό που νιώθεις. Να εμπιστευτείς τη σύνδεση που έχετε. Να είσαι αρκετά θαραλέα για να ρισκάρεις. Να εκτεθείς. Να μετατρέψεις τη φαντασία σε πραγματικότητα. Γιατί κοίτα, μπορείς να προστατεύσεις την καρδιά σου. Μπορείς να κρατήσεις τα πάντα ασφαλή στη φαντασία. Μπορείς να μην ρισκάρεις ποτέ. Και τότε, σε χρόνια από τώρα, θα κοιτάξεις πίσω και θα σκεφτείς «Κι αν είχα το θάρρος». Ή μπορείς να είσαι θαραλέα τώρα, τον Ιανουάριο του 2025, πριν από τις 10 Ιανουαρίου ή μόλις το δεις αυτό. Και τότε, σε χρόνια από τώρα, θα κοιτάξεις πίσω και θα πεις «Είχα θάρρος και άλλαξε τα πάντα. Η επιλογή είναι δική σου, αλλά εγώ πιστεύω σε σένα. Πιστεύω στη σύνδεσή σας και πιστεύω ότι θα επιλέξεις το θάρρος. Οπότε πάρε μια βαθιά ανάσα, κοίτα εκείνο το άτομο στο μυαλό σου και αναγνώρισε, φαντάζεται ένα μέλλον μαζί σου και το σύμπαν σε έφερε εδώ τώρα για να σου πει ότι αυτό το μέλλον είναι δυνατό, αλλά χρειάζεται να κάνεις το δικό σου μέρος. Ο Ιανουάριος είναι ο μήνας του να ξεκινάς, οπότε ξεκίνα να χτίζεις το μέλλον που και οι δύο ήδη φαντάζεστε. Μια δυνατή αγκαλιά και εύχομαι να έχεις όλο το θάρρος που χρειάζεσαι για να μετατρέψεις τη φαντασία σε πραγματικότητα.